Μία ώρα λοιπόν διαδρομή και φτάσαμε στη Λεκάνη. Κάναμε τη βόλτα μας εδώ στο χωριό, είδαμε χιόνι, αλλά ευτυχώς πετύχαμε πάρα πολύ καλή μέρα. Λοιπόν, πάντα η βόλτα ανοίγει την όρεξη. Εγώ σε όποιο μέρος πάω παίρνω πληροφορίες και έχω μάθει ότι η κυρία Ρούλα εδώ μέσα σε αυτό το σπίτι κάνει τζιγεροσαρμά. Τζιγεροσαρμά έχουμε φάει, αλλά αυτός ο συγκεκριμένος τζιγεροσαρμάς έχει κάτι διαφορετικό από τους άλλους. Πάμε να δούμε τι διαφορετικό έχει. Κυρία Ρούλα, τι κάνετε? Πέτρο, τι ωραία που πετύχαμε. Καταρχήν, τι ωραίο σπίτι είναι αυτό, πρώτον. Τι ωραία αυλή είναι αυτή. Και το χιόνι το προλάβαμε, αλλά λιώνει τώρα. Σιγά-σιγά στάζει και φεύγει. Ο καιρός είναι μαλακός. Ναι. Εμείς θέλουμε να λιώσει. Ναι, είχατε χιόνι πολύ τις προηγούμενες μέρες. Πάρα πολύ χιόνι είχαμε. Ωραία, ωραίο, το, ένα μέτρο. Ωραίο τοπίο. Και το ωραίο τοπίο και το ωραίο μέρος χρειάζεται ωραίο φαγητό. Ναι. Και έχω μάθει ότι έχετε καλό. Μπορείς να περάσεις, να το φτιάξουμε το φαγητό που θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραία, ευχαριστώ. Περάστε. Κυρία Ρούλα, όλα έτοιμα για τον τζιγεροσαρμά, που είναι λίγο διαφορετικό σε σχέση με τους άλλους που έχουμε δει, γιατί έχουμε δει στην εκπομπή τζιγεροσαρμά, αλλά αυτός έχει κάτι διαφορετικό. Ναι. Που μου είπατε ότι έχει και μια ιστορία. Από μια... Ναι, από μια φίλη μου, συμμαθήτριά μου, πριν 30 χρόνια, που έφερε στο σχολείο μες στο τάπερ. Και λέω, τι είναι αυτό, εγώ σαν πόντια δεν το ήξερα, να πω την αλήθεια. Γιατί είναι θρακιώτικος ο τζιγεροσαρμάς. Είναι θρακιώτικος κανονικά, ναι. Είναι παραδοσιακό φαγητό, είναι θρακιώτικος. Και μου λέει, δοκίμασε να δεις τι ωραίος που είναι. Άντε καλέ, δεν φέρω. Αφού δοκίμασα, της λέω, γράψε κατευθείαν τη συνταγή. Ωραία, εγώ... Καλή της ώρα, Λέλα τη λέγανε, καλή της ώρα. Λέλα τη συνταγή σου κάνουμε, λοιπόν. είναι διαφορετικό σχέση με τους άλλους. Και τι υλικά θα χρησιμοποιήσουμε? Είναι σηκωτάκια αρνίσια. Αρνίσια είναι σηκωταριά γενικά. Ναι, ωραία. Αρνίσια. Κρεμμυδάκι φρέσκο και ξερό, γιατί το ξερό δίνει γεύση. Εδώ λεκάνησε από τον κήπο. Από εδώ είναι όλα. Όλα. Γιαουρτάκι δικό μου, άνηθο, ρύζι, τη σκέπη από το αρνάκι, δυόσμος που είναι το απαραίτητο συστατικό. Για να δώσει έτσι ωραία γεύση. Ναι. Και αυγουλάκι. Ένα αυγουλάκι, λαδάκι και λίγο μαύρο πιπέρι. Αυγουλάκι είναι για το πασπάλισμα μετά πάνω, έτσι. Ναι, είναι, θα το βάζουμε μέσα στο γιαούρτι, το χτυπάμε. Έχει κόλλο. Ναι, το ρίχνουμε από πάνω για να κόψει λίγο, γιατί είναι πάρα πολύ λιπαρό, αρκετά λιπαρό το φαγητό. Είναι για λίγο να βάρη. Κόψει λίγο. Ναι, ναι, είναι λίγο, γι' αυτό. Αλλά σιγά σιγά λίγο. Έχω να πω ότι μάλλον αυτό έχει αναμειχθεί με τους πόντιους, ο τζιγεροσαρμάς, γιατί οι πόντιοι χρησιμοποιούν πάντα γιαούρτι. Έτσι. Ναι, ναι. Οι θρακιώτες χρησιμοποιούν, αλλά όχι και τόσο πολύ νομίζω. Οπότε έχουμε το βάλει... γιαούρτι πάντα στους ποντίους ήταν η πρώτη ύλη για να κάνει κάποιο φαγητό. Γι' αυτό το πάρα πολλά φαγητά έχουμε με γιαούρτι ή παράγωγα του γιαούρτιου. Γαλακτοκομικά γενικότερα. Γενικώς, έτσι. Ναι. Οπότε κάνουμε ψιλοποντιακό τζιγεροσαρμά. Λοιπόν, πάμε να το ετοιμάσουμε. Θα μιλήσουμε και γενικά τι κάνετε και πώς περνάτε στο χωριό. Αλλά θέλω όσο μαγειρεύουμε να κάνουμε έτσι μια ωραία παρέα και να, και να μαγειρεύουμε και να μιλάμε. Εντάξει. Λοιπόν, τσιγαρίζουμε πρώτα το... θα βάλουμε λίγο το λαδάκι μας. Θέλουμε δυνατή φωτιά για το τσιγάρισμα. Ναι, ναι. Και θα τσιγαρίσουμε πρώτα το κρεμμυδάκι, το ξερό και το φρέσκο. Δεν θα βάλουμε πολύ λάδι, γιατί έχει ήδη... είναι ήδη λιπαρό. Θα βάλουμε το κρεμμύδι. Να τσιγαριστεί λίγο. Ναι. Αρκετό κρεμμυδάκι βάζουμε. Αρκετό, αρκετό, ναι. Αρκετό. Το τσιγαρίσαμε λοιπόν, το κρεμμύδι. Ναι, έχει τσιγαριστεί το κρεμμυδάκι μας. Μαλάκησε. Τώρα θα βάλουμε μέσα τα σηκωτάκια μας. Τα σηκωτάκια που τα έχουμε να ψιλοκόψει, ωραία. Και αυτά, τα έχουμε ψιλοκόψει. Τα βράζουμε λίγο, με λίγο νεράκι. Έχετε βάλει μόνο τα σηκωτάκια, έχετε ψιλοκόψει. Εγώ όχι βάζω τα μόνο τα σηκωτάκια. Ωραία. Κάποιοι βάζουν και τα εντεράκια. Εγώ στο τζιγεροσαρμά δεν τα βάζω. Τα βάζω στη μαγειρίτσα. Στη μαγειρίτσα, μπρο. Ναι. Ωραία, ρίχνουμε και αυτά, τα ανακατεύουμε καλά. Και μετά θα ρίξουμε και λίγο νεράκι να τσιγαριστούν και να βράσουν. Να τσιγαριστούν λίγο. Να τσιγαριστούν λίγο. Αλάτι, πιπέρι δεν ρίχνουμε ακόμα. Σε και... λίγο, σε λίγο. Στο τσιγάρισμα το ρίξουμε. Ναι, σε λίγο. Τώρα θα βάλω το νεράκι και θα τα βάλω όλα.
Ωραίο φαίνεται, ωραία μυρίζει. Ναι. Και εμένα μου αρέσει πιο πολύ μόνο με σηκωτάκι, να σου πω την αλήθεια. Χωρίς εντεράκια. Χωρίς εντεράκια πάει στη μαγειρίτσα, ναι, μετά όντως. Α, τα τρως, όχι ότι δεν τα τρώω. Τρώω, μια χαρά, όλα τα τρώω. Ναι, ναι. Είναι πρόβλημα. Ωραία, τσιγαρίζουμε και αυτό να πάρει χρώμα. Ναι. Να ανακατευτούν τα... Οι μυρωδιές που λέμε. Οι μυρωδιές και οι γεύσεις τους. Να πάρουν γεύση τα μεν από τα δε. Και άρχισε να παίρνουμε γεύση και μυρωδιά κι εμείς. Ναι. Ωραία μυρίζει. Λοιπόν, το τσιγαρίσαμε. Το τσιγαρίσαμε και το σηκωτάκι μας. Ναι, είναι έτοιμο. Ρίξαμε το νεράκι, το βράσαμε για περίπου 10 λεπτάκια. Ναι. Ρίξαμε το μαυροπίπερο. Λέω τη διαδικασία που κάνουμε για να ξέρουμε. Τώρα θα ρίξουμε το ριζάκι. Το ριζάκι εσείς δεν το βράζετε ξεχωριστά, το ρίχνετε μέσα για να όχι, πάρει γεύση. Όχι, μέσα το ρίχνω. Mm-hmm. Θα ψηθεί λίγο εδώ και λίγο στο... Λίγο στο φούρνο. Στο φούρνο. Δεν θέλει λίγο περισσότερο νερό ίσως, όχι ε. Θα δούμε, αν χρειαστεί θα βάλουμε λίγο ακόμη. Στο μάτι, όλα αυτά είναι στο μάτι πάντα. Ναι. Λίγο ριζάκι, ναι, περίπου μία κούπα δηλαδή. Ναι, ναι, ίσως μία... και λιγότερο από μία κούπα. Ναι, ανάλογα. Τώρα τα σηκωτάκια μας είναι λίγο παραπανήσια και βάλαμε λίγο πιο λίγο. Εδώ δεν είναι ανάλογα. Μία σηκωτάρια, είναι λίγο παραπάνω, δεν είναι. Ναι, είναι ένα σηκωτάκι περισσότερο. Εδώ τώρα θα βάλουμε δυόσμο. Δυόσμος. Είπαμε δίνει... είναι το πιο το κυριότερο συστατικό για να γίνει αυτό το φαγητό. Αν και είναι λίγο, να βάλουμε λίγο ακόμη. Γενικά οι πόντες τάχεται με τα μπαχαρικά, ε. Ναι. Και τα αμυρωδικά. Ναι. Και όλα τα έτσι, τα έντονα μέσα στο φαγητό. Μ' αρέσουν. Που δεν εμένα είναι ωραία, συγκεκριμένα όμως μ' αρέσουν πάρα πολύ. Ειδικά το δυόσμο το χρησιμοποιούμε αρκετά. Ωραίος είναι ο δυόσμος, ναι, και μύρισε και πάρα πολύ ωραία. Εδώ θα βάλουμε τώρα και το... τον άνηθο. Αρκετό άνηθο θα βάλουμε. Ωραία, θα μαλακώσει αυτός και θα μικρύνει. Ναι, ναι, φυσικά. Να το ανακατέψουμε, να ανακατευτούν οι γεύσεις όλες. Όλα αυτά θα κάνουμε σε πολύ δυνατή φωτιά, έτσι. Σε πολύ δυνατή. Τώρα λίγο θα τη χαμηλώσουμε τη φωτιά. Έβρασε. Τώρα θα βάλουμε τη σκέπη στο ταψί μας. Ωραία. Από κάτω. Και... ό,τι περισσέψει θα το κάνουμε από... θα το περάσουμε από πάνω. Ωραία, βάζουμε σαν βάση και αφήνουμε το περίσσεμα, ναι, να βγαίνει προς τα έξω, ναι, για να το κλείσουμε από πάνω δηλαδή, έτσι. Ναι, ναι. Εντάξει, τελικά αυτό είναι πιο εύκολο. Το... αυτό είναι πιο εύκολο από τα... από τα ατομικά, ατομικά, ναι. Ναι, ναι, είναι πιο εύκολο. Όντως. Τα ατομικά, αν θυμάστε, είναι εκείνα που το βάζουμε σε μια μικρή κουπίτσα, βάζουμε τη σκέπη κάτω, το υλικό στη μέση και το κλείνουμε από πάνω. Και το γυρνάμε πούμπα για να το βάλουμε μέσα στο ταψί. Ναι. Ακριβώς τώρα. Αυτό δεν το κουνάμε όμως, το αφήνουμε έτσι μέσα. Ούτε τούμπες ούτε τίποτα, ε. Όχι, όχι, δεν κάνουμε τούμπες. Αυτό το κόβουμε όπως κόβουμε το παστίτσιο, έτσι. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, να ρίξουμε μέσα το... η γέμιση. Ωραία. Οπότε λέει μυρίζει. Αυτό το φαγητό πάντα μου θυμίζει τη μαγειρίτσα. Εντάξει, σίγουρα, ναι, μοιάζει γιατί έχει, ναι, τα σκοτάκια, ναι, ναι, μέσα, ναι, ναι, και μου ανοίγει πάντα η όρεξη για μαγειρίτσα. Κάποιος, ναι. Κάποια στιγμή θα μου κάνει μια μαγειρίτσα, δεν μπορεί. Ο γιος μου είπε γιατί δεν έκανες μια μαγειρίτσα περιποιημένη. Έλα. Δεν πειράζει, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Το... τη γυρίζουμε τώρα τη σκέπη. Yeah. Να το σκεπάσουμε το φαγητό. Λίγο θα το κόψουμε. Για να μην γίνει πάρα πολύ χοντρό από πάνω. Ναι, θα βάλω και στα σημεία και που δεν είναι καλυμμένα. Mm-hmm. Θα γυρίσουμε έτσι από μέσα, γιατί μικραίνει τώρα, θα μαγειρευτεί. Μικραίνει και... όταν ζεσταίνεται, ναι, ναι, αρχίζει και σφίγγει σιγά σιγά. Ναι. Και καλύπτουμε και τη γωνία εκεί. Ναι. Θα βάλουμε και εδώ. Λόγω της σκέπης τώρα, είναι λίγο βαρύ το φαγητό αυτό. Εντάξει, βαρύ. Δεν είναι βαρύ για μας. Ναι, μια χαρά είναι. Για μας δεν είναι, όχι. Ναι, δεν έχουμε πρόβλημα. Για μένα προσωπικά δεν είναι. Μια φορά είχα τραπέζι κάποιους Γερμανούς, ναι, οι οποίοι πρώτη φορά δεν είχαν ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Ήξεραν από τι είναι. Ναι. Ορίστε, ναι, γιατί αυτό είναι ένα θέμα με το... όχι, τους είχα πει τι είναι. Ρώτησαν τι είναι αυτό, είπα είναι αυτό. Τρεις φορές πήρανε από το ταψί, γιατί το είχα βάλει στο τραπέζι και παίρνουν όσο θέλανε. Ναι. Τρεις φορές βάλανε στο πιάτο τους. Δεν πάθανε τίποτα. Τι να πάθανε. Λοιπόν, θα το βάλουμε τώρα στο φούρνο.
Το αυγό θα βάλουμε πότε. Μετά. Λίγο να ψηθεί και μετά θα το βάλουμε. Στο φούρνο σταυρώνουμε. Ναι. Και το βάζουμε για πόση ώρα στο φούρνο. Θεός βοηθός. 20 λεπτό περίπου. Ένα μισάωρο. Ένα μισάωρο στους 200 βαθμούς Κελσίου. Ένα μισάωρο στο φούρνο. Το αυγό μας θα το χτυπήσουμε μέσα στο γιαούρτι. Ωραία. Θα το ανακατέψουμε και θα το ρίξουμε από πάνω να κόψει λίγο το λιπαρό του φαγητού, γιατί είναι αρκετά λιπαρό, είπαμε. Το αυτό ρίχνω. Θα γίνει μια κρούστα επάνω. Ωραία. Ουσιαστικά ασφαλίζει και το φαγητό μας για να ψηθεί πιο καλά από μέσα. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, follow us now. Να μας ακολουθήσουν στο Twitter, στο Facebook και στο Instagram. Πώς θα μας βρουνε? Με hashtag, ξέρεις εκείνο τη δίεση που λέγαμε παλιά. Ξέρεις εκείνο που κάναμε το call me back. Που βάζεις το call me back μπροστά. Ωραία, ή την απόκρυψη DS31 δίεση. DS31 δίεση, ναι. Έπαιρνε με αποκρύψη τηλέφωνο. Παλιά. Παλιά πλέον. Εγώ δεν το σήκωνα. Ναι, δεν έπαιρνε εσένα όμως. Α, εντάξει, κουμπλέ. Και αυτό, follow us. Ή παπάκι μπορούν να βάλουν. Το παπάκι είναι το αλφα με το γύρω-γύρω. Ωραία, λοιπόν, οπότε ακολουθήστε μας παρακαλώ. Για τον ποντιακό τζιγερό σαρμά θα χρειαστούμε μία αρνίσια σιχοταριά, ένα ματσάκι φρέσκο κρεμμύδι, ένα μεγάλο ξερό κρεμμύδι, ένα κεσεδάκι γιαούρτι, ένα ματσάκι άνηθο, μία αρνίσια σκέπη, λίγα φύλλα δυόσμου, ένα αυγό, αλάτι, πιπέρι και λάδι. Όχι μας έχει σπάσει τη μύτη απλά. Μυρίζει πάρα πάρα πολύ ωραία και είναι και έτοιμο. Σας είπα, είναι πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Είναι πάρα πολύ. Είναι έτοιμο τώρα. Ωραία, ακόμα βράζει μέσα, Ναι. Δεν βράζει. Προσέξτε να μην καείτε, αν και μου είπαν τα παιδιά ότι οι πόντες δεν καίγονται. Λάθος σας είπανε. Όλα τα παθαίνουμε κι εμείς οι πόντες. Ωραία, λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Απλώς αυτό τώρα πρέπει να μείνει λίγο, πάρα να ρουφήξει το ζουμάκι του. Το ρύζι θα το ρουφήξει. Λοιπόν, εσείς στη λεκάνη από την Καβάλα, Ναι. Ήρθατε στη λεκάνη από την Καβάλα για να ηρεμήσετε, για να βλέπετε αυτήν την ωραία θέα και το καλοκαίρι και το χειμώνα. Πώς είναι η ζωή εδώ? Ωραία, ήσυχη. Ήσυχη, προσαρμοστήκατε εύκολα? Δεν είχα κόψει επαφές εγώ με το χωριό. Πάντοτε ερχόμαστε Σαββατοκύριακα και δεν δυσκολεύτηκα να προσαρμοστώ. Εντάξει. Και ήσασταν και ασχολήθηκε με το πολιτιστικό. Ήσασταν παλιότερα πρόεδρος εδώ του Πολιτιστικού Συλλόγου. Ναι, πριν 2 μήνες έχω σταματήσει. Παρ' όλα αυτά ασχολήθηκα. Αλλά και πάλι ό,τι θέλω, μπορώ να τους βοηθήσω. Και έχει αρκετά πράγματα γενικά που κάνετε στο χωριό και σαν πολιτιστικός και στη γιορτή της πατάτας που είναι το αποκορύφωμα των εκδηλώσεων εδώ στη Λεκάνη. Ναι. Έχουμε τη γιορτή της πατάτας, όπως είπες, που είναι το αποκορύφωμα. Έχουμε 21 Μαΐου γιορτάζει η εκκλησία μας Κωνσταντίνου και Ελένης, κάνουμε μια γιορτή. Κάνουνε πανηγύρι εδώ? Έχει πανηγύρι? Ναι, που στείλουμε. Έχουμε, ναι, έχουμε ένα μικρό πανηγυράκι, εντάξει. Έχουμε το χορευτικό μας. Κάναμε διάφορα. Μας έχουν δώσει το παλιό γυμνάσιο. Ωραία. Το κάναμε στέγη τώρα του συλλόγου. Και κάνετε εκεί όλες τις συνελεύσεις και όλες τις ασχολίες που έχετε. Ακριβώς. Ναι, έχουμε βιβλιοθήκη που μπορεί κάποιος, αν θέλει, να δανειστεί, να διαβάσει βιβλία. Έχουμε πολύ ωραία βιβλία. Και προσπαθείτε να κάνετε όλο καινούργια πράγματα και να ψάχνετε γενικά το τι καινούργιο μπορείτε να δημιουργήσετε. Και εσείς κάνετε και άλλα πράγματα εδώ μόνοι σας, όπως είναι ας πούμε τα σαπούνια, μου είπατε. Ναι, ναι, ναι. Ασχολούμαι με τα σαπούνια εγώ. Τα οποία τα βλέπουμε και τα είδαμε, μυρίζουν εκπληκτικά και τα σαπούνια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι γνήσιο σαπούνι, χειροποίητο φυσικά. Μικρές ποσότητες, δεν κάνω μεγάλες ποσότητες. Και είναι πολύ ωραία. Όσοι τα έχουν πάρει, ναι. Ωραία. Και έχουν και λεμόνια ολόκληρο μέσα. Ναι, φετούλα, κανονικό λεμόνι. Και λεμόνι και πορτοκάλι και ναι, διάφορες γεύσεις. Και εκτός από αυτό, κάνετε και τις μαρμελάδες σας.
Όλα, όλα, τα... ό,τι κάνεις στο χωριό. Και την ντομάτα την. Είμαι αυτάρχης, ναι. Σε πάρα πολλά πράγματα. Mm-hmm. Πέτρο, να το δοκιμάσουμε. Φυσικά να το δοκιμάσουμε. Αυτό περιμένουμε πώς και πώς. Για να δούμε. Και το γιορτάκι έχει πάει μέσα, έχει γίνει. Ναι. Φαίνεται ωραίο. Θα δείξει τώρα. Θα μου πεις. Εννοείται πως θα πω και φαίνεται και μυρίζει ωραίο. Και όταν μυρίζει ωραίο, θα είναι ωραίο. Δυστυχώς η μυρουδιά δεν πάει στην κάμερα. Δυστυχώς, όντως δυστυχώς δεν πάει στην κάμερα. Έχει πάει στα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες και το έχουν λιγουρευτεί, περιμένουν πώς και πώς και αυτοί. Είμαστε κολοφαγάτες όλοι. Έχουμε επιλέξει το συνεργείο προσεκτικά πάρα πολύ. Ας να τρώνε όλοι καλά. Εμείς. Βέβαια. Ο παπάς σε βλογάει πρώτα τα γενιά. Ναι. Εγώ θέλω και γιορτάκι από πάνω. Πάρει και γιορτάκι. Είναι ζεστό λίγο, πρόσεχε μην καείς. Δεν είμαι πόντιος, αλλά εγώ δεν καίγω. Ωραίο. Πολύ ωραίο και το γιαούρτι από πάνω. Κάνει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με τον άλλον, τον τζιγερό σαρμά χωρίς γιαούρτι που φάγαμε. Ναι. Ωραίος. Ποντιακός τζιγερό σαρμά. Εγώ τον ονομάζω έτσι. Ναι, ναι. Ποντιακός τζιγερό σαρμά. Χρυσοχέρα για στα χέρια σας, κυρία Ρούλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Τώρα μπορούν και τα παιδιά μετά. Τώρα μπορούν και τα παιδιά να έρθουν να φάνε. Κάμερα και το λέω. Δεν νιώθω τύψεις. Ρε τρώγε ρε. Είπαμε ζούμε για να τρώμε, όχι τρώμε για να ζούμε. Λοιπόν, ήρθαμε να μαγειρέψουμε, έτσι, και θα κάνουμε ένα ποντιακό φαγητό, είναι αυτό. Ποντιακό φαγητό, το καλύτερο φαγητό των ποντίων. Καυτερό και μου αρέσει πάρα πολύ η ποντιακή κουζίνα και γενικά σε πολύ κόσμο αρέσει η ποντιακή κουζίνα γιατί μαγειρεύουν εξαιρετικά και οι γυναίκες οι πόντιες, έτσι. Πώς λέγεται αυτό το φαγητό? Λάχανο με τα φασόλια. Λάχανο με τα φασόλια, λοιπόν. Μυστήσιμο. Ναι. Μυστήσιμο, δεν βάζουμε τίποτα άλλο μέσα. Ναι, λογικό. Παλιά οι γιαγιάδες μας λέγανε όποιος έχει πολύ βούτυρο βάζει και στα λάχανα. Βάζει και στα λάχανα. Γιατί σηκώνει πολύ λάδι. Πολύ λάδι. Ναι. Ωραία. Και όποιος είχε έβαζε. Όποιος είχε κάτι παραπάνω, τσιλιγάνια που κάναμε από το λίπος. Ναι. Το χοιρινό. Τη γανίζανε. Τα εκείνα τα κρατούσαν μέσα στο λίπος, τα κρατούσαν για το χυμό. Ωραία. Ναι. Βάζανε μια κουταλιά για να γίνει πιο νόστιμο το φαγητό και πιο. Ναι, με βούτυρο είναι διαφορετικό. Ναι, ναι. Αλλά εμείς τώρα θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο ελαφρύ, έτσι. Όχι, εμείς θα το κάνουμε όπως το κάνουν φυσιολογικά. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Καταρχήν, το κρεμμύδι. Κρεμμυδάκι ξερό, ψιλοκομμένο. Ψιλοκομμένο. Ωραία. Αχνίζουμε το κρεμμύδι, βάζουμε την πιπερίτσα να μας χωρίσει. Να πούμε τα υλικά πρώτα. Πιπερίτσα καυτερή. Η καυτερή τη βάζουμε στο τέλος. Ωραία. Το γλυκό. Γλυκιά πιπεριά. Σκόνη. Ωραία. Πάπρικα γλυκιά. Έχουμε αλάτι. Και τα φασόλια. Τα φασόλια. Μπαρκούνια. Και τα λάχανα. Μαύρα και άσπρα μαζί. Γίνεται πιο νόστιμο όταν έχει και λίγο άσπρο μέσα. Μαύρα και άσπρα λάχανα μαζί. Ναι. Κόβουμε πολύ έτσι κι αλλιώς μόλις αυτό πράσι θα μείνει το μισό από ό,τι είναι. Και πάμε να μαγειρέψουμε. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε? Με το κρεμμύδι. Τσιγαρίζουμε το κρεμμυδάκι μας. Ρίχνουμε λαδάκι λοιπόν αρκετό έτσι να καλύψει κάτω το πάτο.
Θέλουμε δυνατή να είναι φωτιά, έτσι πάντα τσιγαρίζουμε, έτσι κι αλλιώς. Και θα τσιγαρίσουμε και θα χνήσουμε όλα τα υλικά που έχουμε εκεί πάνω, από ό,τι έχω καταλάβει. Βήμα-βήμα θα δούμε τη συνταγή και σιγά-σιγά. Όταν τσιγαρίζουν το κρεμμύδι, μου ανοίγει τόσο πολύ όρεξη, μου αρέσει τόσο πολύ η μυρωδιά όταν τσιγαρίζει το κρεμμύδι που σε κάνει... Τώρα να δεις τώρα που θα πέσει η πιπεριά πάνω. Ωραία, ρίχνουμε και τα μυρωδικά μας, το ανακατεύουμε μαζί. Δεν κολλάει αυτό έτσι, ε? Όχι. Έχουμε βάλει αρκετό λαδάκι. Αρκετό και αρκετή πιπερίτσα. Τώρα το φέρνω εδώ μπροστά για να δείτε. Ωραία. Τώρα και αν ρίξω κάτω, δεν πειράζει. Φυσικά έχουμε πλύνει πριν και έχουμε ψιλοκόψει το λάχανο, έχουμε κάνει προεργασία σε όλα τα υλικά μας. Όπως επίσης και από βραδείς η κυρία Σοφία έχει βράσει τα φασόλια. Ναι, για να είναι έτοιμα, γιατί θέλει πολύ χρόνο θέλει το φασόλι για να ψηθεί. Ενώ είναι γρήγορο φαγητό γενικά, η διαδικασία είναι λίγο έτσι, θέλει λίγο, ναι, λίγο κόπο. Η μυρουδιά τώρα. Τώρα η μυρουδιά είναι υπέροχη. Πέρασε κανένα δεκάλεπτο, έχει μαλακώσει το λάχανό μας. Και ήρθε η ώρα για το φασόλι. Τα φασόλια να τα βάλουμε πάνω. Τα φασόλια, ξαναλέω, είναι βρασμένα ήδη, έτσι. Ναι. Ρίχνουμε το αλατάκι. Αλατάκι κατά βούληση, όσο θέλει ο καθένας. Ναι, ναι. Θα το κάνουμε ένα άλατο, όχι. Όχι, δεν τρώμε αρμυρά. Δεν τρώμε. Όσο πιο πολύ αλάτι βάζει φαγητό, τόσο πιο πολύ νόστιμο και νόστιμο γίνεται. Αυτό. Ωραία, και συμπληρώνουμε το νεράκι. Συμπληρώνουμε το νεράκι. Που είναι ζεστό, βάζουμε ζεστό νερό μέσα, ναι, για να συνεχίσει να βράζει το λάχανο. Θέλουμε να βάλουμε νερό μέχρι να σκεπάσει το φαγητό μας πάνω, έτσι. Και το... Βάζουμε και την καρτέλη. Ο συνήθως βάζουμε ολόκληρη την πιπεριά από τον μπαξέ, ναι, που μαζεύουμε. Ολόκληρη την πιπεριά, αλλά τώρα το έχω κάνει μπούκο εγώ, οπότε θα βάλω. Ναι, το έχω ψιλοκόψει. Τρώτε καυτέρα. Εννοείται. Ναι. Δεν έχουμε πρόβλημα εμείς στο φαγητό, τρώμε τα πάντα. Ναι. Αυτή είναι η τσαχπινιά του φαγητού. Πάντα κάθε φαγητό θέλει κάτι ιδιαίτερο μέσα για να το κάνει να ξεχωρίζει από τα άλλα. Εγώ έχω πέντε γόνια και τα πέντε γόνια μου είναι εδώ μαζί μου. Ναι. Τα καημένα θέλουν, δεν θέλουν, μάθαν να τρώνε και εκείνα καυτερά μαζί μου. Και όσο πιο καυτερό τρως, τόσο πιο πολύ καυτερό θέλεις. Δηλαδή συνηθίζει η γεύση σου στο καυτερό. Τώρα, και δεν γεύσεις σου εύκολα. Θα θέλει λίγο ακόμα νεράκι, το νεράκι του λίγο είναι. Γιατί θα προσθέσουμε και αλεύρι καλαμποκίσιο. Αβάζουμε για να χυλώσει λίγο το ζουμάκι. Να σφίξει είναι λίγο. Πιο νόστιμο. Ωραία. Ναι. Βάζουμε αλεύρι. Τι αλεύρι βάζουμε? Καλαμποκίσιο. Καλαμποκίσιο αλεύρι λοιπόν. 2-3 κουταλίτσες, όχι πολύ. 2-3 κουταλιές, αυτό είπαμε το κάνει πιο το σφίγγι. Πιο νόστιμο και χυλώνει το ζουμάκι του. Και δίνει νοστιμιά. Και νοστιμιά, βέβαια. Ωραίο, εύκολο φαγητό και υγιεινό γενικά. Ναι, ναι, προπάντων υγιεινό. Εντάξει, λίγο το τσιγάρισμα ίσως να μην είναι υγιεινό, αλλά δεν. Μπροστά στα άλλα που τρώμε, ναι, ναι, καθημερινά, αυτό είναι μια χαρά. Το λάχανο με τα φασόλια θα χρειαστούμε ένα μαύρο και ένα άσπρο λάχανο, ένα ξερό κρεμμύδι, μία κούπα μαύρα φασόλια, δύο κουταλιές σούπας πάπρικα, τρεις καυτερές πιπεριές, τσίλι, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο. Ήρθε η ώρα που περιμέναμε. Ναι, το τουρσάκι. Και τουρσί ωραίο, με καυτερή πιπεριά, ναι, και ψωμάκι, γιατί όλη η ουσία του θέματος είναι η βούτα. Πάντα, ε. Θα πάρεις πιάτο. Να, θα δοκιμάσω λίγο από εδώ. Μπράβο, και μετά θα με βοηθήσουν και οι συνεργάτες μου, γιατί με βοηθάνε και στο γύρισμα, αλλά με βοηθάνε και στο φαγητό. Και στο φαγητό. Ναι. Έχω έτσι να πω, πρέπει, ε. Βέβαια. Έχω να πω ότι όσο μαγειρεύαμε εμείς και όσο σταματούσαμε να κάνουμε την εγγραφή, η κυρία Σοφία καταρχήν μας έκανε υπέροχους λουκουμάδες που τους έχουμε κάπου πίσω, θα τους δείξουμε σε λίγο. Υπέροχο γλυκό. Τι είναι? Υπέροχο γλυκό ακτινίδιο. Και κάτι άλλο δοκιμάσαμε. Τι δοκιμάσαμε? Αυτά δοκιμάσαμε, ναι, εμείς. Το λικέρο. Εντάξει, είναι από, ναι, από Ρόδι. Δεν το δοκιμάσατε, αν θέλετε. Ωραία, θα δοκιμάσουμε για αυτό και θα δοκιμάσουμε και φυσικά το υπέροχο φαγητό μας έχετε κάνει και μετά κάνω χάλια. Δεν πειράζει. Να πάρει και πάλι. Πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Λίγο καυτερό όσο πρέπει να είναι. Αν θέλουμε να το κάνουμε και περισσότερο. Βέβαια. Όλα όσο πρέπει για να φάνε. Όποιος θέλει βάζει στο πιάτο του. Από εδώ και πέρα βάζει στο πιάτο. Πάρα πολύ ωραίο. Και
Η ποντιακή κουζίνα, συνεχίζω να το λέω γιατί μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ, είναι μία από τις καλύτερες κουζίνες και στην εξέλιξή της, έτσι. Ναι, ναι. Γεια στα χέρια σας, κυρία Σοφία. Απηγιά μας. Είστε έτοιμοι, ναι, να μας κάνετε τα νέα. Τα νέα. Ποντιακή σούπα. Ποντιακή σούπα, γνωστό φαγητό γενικά. Γνώρι, ναι, γνωστό σε όλους. Ωραιότατη, γευστική. Ωραία. Και γρήγορη. Και γρήγορη. Ωραία. Πώς αλλιώς λένε πόντι? Τα σκουπίδια τα λέμε χοχόλια, οπότε τη λέμε και χοχολιάρ. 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 Ωραία. Γιατί βάζουμε μέσα, είπατε το πιόσμο και επειδή είναι στα σκουπιδάκια πάνω, λέμε ήταν νέα ή χοχολιάρ. Ήτανε. Εγώ το ξέρω τα νέα. Τα νέα. Χοχολιάρ, τα νέα. Το ξέρουν κάποιοι άλλοι. Τι χρειαζόμαστε για να το κάνουμε? Χρειαζόμαστε το ριζάκι μας, το έχω πλύνει, το έχω φουσκώσει. Ωραία. Και μόλις βράσει καλά το ρύζι, αραιώνουμε λίγο-λίγο στη συσκευασία το στραγγιστό γιαούρτι. Το ρίχνουμε και αυτό, στο τέλος όμως για να μην κόψει. Να πούμε λίγο τι χρειαζόμαστε και μετά πούμε τη διαδικασία. Δεν κάνουμε έτσι κι αλλιώς για να τη βλέπουμε. Βούτυρο, αλάτι και δυόσμο. Βούτυρο, αλάτι, δυόσμο, ρύζι και γιαούρτι. Και γιαούρτι, στραγγιστό. Ναι, ναι. Ωραία. Αυτά τα πέντε. Ωραία, βράζουμε τώρα το νεράκι μας. Βράζουμε την προεργασία σας. Ναι, ναι. Ρίχνουμε το αλατάκι. Ωραία. Ναι, να βράσει και πιο γρήγορα. Λοιπόν, ρίχνουμε το ριζάκι για να βράσει το νερό, ναι. Θα βράσει το νερό. Η κλασική διαδικασία που κάνουμε το ρύζι. Ναι, ναι, σουπίτσα. Πώς κάνουμε τη σουπίτσα κανονικά. Λοιπόν, το γιαούρτι παντού. Το γιαούρτι παντού, ναι, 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 ναι. Λοιπόν, τώρα θα το αφήσουμε λίγο να βράσει. Ωραία. Να μαλακώσει. Να μαλακώσει το ρύζι. Και με το που θα φουσκώσει το ρύζι, θα το πάμε πίσω, θα ρίξουμε το γιαούρτι. Να μην κόψει. Τώρα, όσο βράζει αυτό, θα παίρνω λίγο-λίγο νεράκι και θα ρεώνω το γιαούρτι. Όπως κάνουμε το αυγολέμονο. Όπως κάνουμε το αυγολέμονο για να μην σβολιάσει, να μην κόψει. Ναι, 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 ναι. Όσο θα βράζει το ρύζι, μπορώ να κάνω αυτή τη διαδικασία. Κάτι παρόμοιο με αυτό, ναι, δεν κάνουμε τον τραχανά. Ναι, κάνω παρόμοιο, παρόμοιο. Παρόμοιο, δηλαδή για ρύζι, δηλαδή να βάλουμε τραχανά. Ρίχνουμε τον τραχανά, ναι, ναι. Ωραίος και ο τραχανάς. Ωραίοτατος. Λοιπόν, το ριζάκι μας έβρασε. Έβρασε το ριζάκι μας. Το γιαούρτι το έχουμε αραιώσει. Με ζεστό νεράκι. Το ρίχνουμε με ζεστό νεράκι από το ίδιο που βράζει. Έχουμε ρίξει τώρα το γιαούρτάκι μας. Το μείγμα αυτό με το νερό. Ναι, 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 ναι. Παίρνουμε και το ημένι κάτω. Φυσικά. Αυτή είναι όλη η γεύση. Και τώρα δεν πρέπει να βράσει γιατί θα κόψει. Θα το πάω δίπλα. Ωραία. Θα βάλω να λιώσει το βουτυράκι με το δυόσμο. Ωραία. Το ρίχνουμε από πάνω και τελειώνει. Το φαγητό είναι έτοιμο. Μέσα σε 20 λεπτά. Σβήνουμε το μάτι. Όχι, το δεν σβήνω το μάτι. Το πάω. Α, έχουμε το βουτυράκι, ναι. Και βάζω το βουτυράκι να λιώσει. Ορίστε. Ένα κομμάτι έτσι μεγάλο γεμάτο. Ναι, και αγελαδινό. Ο πρόεδρος μας έφερε. Γιατί. Είναι εποχή νηστείας και δεν έχουμε πάντα. Έχω αγελαδινό στο σπίτι. Ο πρόεδρος έχει κανονίσει για τα πάντα, ε. Βεβαίως. Μας έχει κανονίσει και βόλτα μετά. Να πάμε να δούμε το χωριό. Φυσικά. Και θα ενθουσιαστείτε. Θα το δείτε και από μόνοι σας. Και εμείς και ο κόσμος. Έχει πολλά. Έχει νερά. Έχει. Έχει, έχει πλατάνια, κρύα, νερά, ομορφιές. Έχει πολλές ομορφιές ο Κεχρόκαμπος. Ωραία, ωραία. Γι' αυτό έχει και καλό φαγητό. Γιατί κάνουν πολλές βόλτες στα πλατάνια, στα νερά κτλ. Κουράζονται. Έχει και ψυσταριές, ναι, ναι, ναι. Και έχει έτσι γυναίκες. Για πικνίκ στο βουνό, στην ανάληψη που θα πάτε. Έχει νερό, έχει τα πάντα. Τα πάντα. Ωραία, ωραία. Και αυτά ανοίγουν την όρεξη. Εμείς είμαστε ήδη χορτάτοι και θα πάμε να χωνέψουμε, βέβαια. Ωραία, κλείνουμε το μάτι μας. Κλείνουμε το μάτι, το βουτυράκι είναι έτοιμο. Ρίχνουμε το δυόσμο. Μην μου σκουβολήσει ωραία. Μυρίζει τέλεια. Μυρίζει τέλεια. Το γιος μου ο πρόεδρος, όχι, ε. Όχι, όχι. Είναι από τον κήπο μου. Γι' αυτό μυρίζει τόσο ωραία. Ο γιος μας είναι από τον κήπο μου, ναι. Γι' αυτό μυρίζει τόσο ωραία. Μάλιστα. Έτοιμο κι αυτό. Φέρουμε την κατσαρόλα τώρα μπροστά. Ρίχνουμε το ζεστό. Το ρίχνουμε από πάνω και κούτυρο. Είναι έτοιμο. Και τελείωσε. Η τανέα είναι έτοιμη. Λοιπόν, μέχρι να σερβίρουμε και να φάμε, πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά και ερχόμαστε πίσω.
Για τα νέα θα χρειαστούμε μισή κουπα ρύζι, ένα κεσεδάκι στραγγιστό γιαούρτι, 100 γραμμάρια βούτυρο, λίγα φύλλα δυόσμου και αλάτι. Γρήγορο φαγητό. Πολύ έτσι. Γρήγορο, ναι. Και, σε και, λίγα λεπτά. Και με τραχανά, εγώ το έχω συνδέσει. Ναι, δεν ξέρω γιατί μου έχει μείνει. Είναι έτσι. Σου πίτσα. Αλλά ήρθε η ώρα να δοκιμάσω με ρύζι και έχω να σας πω ότι έχουμε φάει αρκετά σήμερα. Ναι. Αλλά η σούπα είναι χωνευτική, έτσι δεν είναι. Οπότε, οπότε μπορώ να πάω και από αυτό. Ναι, ναι, ναι. Καλά, το να παχαίνει δεν έχω πρόβλημα. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Να εδώ κι εγώ. Γεια στα χέρια σας. Να σε καλά, γορή. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Και μου αρέσει το γιαούρτι από τα φαγητά. Αυτό, αυτό ακριβώς. Ξινόγλυκο. Κυρία Κίτσα, σας ευχαριστούμε πάρα εγώ μα πάρα ευχαριστώ, πολύ. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Πάμε τη βόλτα μας. Βεβαίως. Πάμε τη βόλτα μας στο χωριό. Mm-hmm. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε Πέτρο. Πολύ για το φαγητό. Κι εγώ. Κάνουμε λοιπόν τη βόλτα μας με τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου και Αφροκάμπου, τον Γιάννη Ντοχουλίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ γιατί βοήθησες πάρα πολύ στη σημερινή εκπομπή. Υποχρέωσή μας. Έτσι. Λοιπόν, ο Πολιτιστικός Συλλόγος γενικά κάνει, έχει αρκετές δράσεις εδώ στο χωριό. Έχει δραστηριότητες. Mm-hmm. Τι κάνετε δηλαδή, κάνετε κάποιες εκδηλώσεις στο χωριό. Γίνονται κάποιες εκδηλώσεις. Mm-hmm. Καταρχήν να ξεπάρουμε από την αρχή. Mm-hmm. Έχουμε πάρει το κτίριο της παλιάς αστυνομίας, το οποίο ανακαινίστηκε. Mm-hmm. Κάνατε πολλή δουλειά μέσα. Πάρα πολλή δουλειά μέσα και προσωπική δουλειά. Mm-hmm. Πάρα πολλή δουλειά. Mm-hmm. Σιγά σιγά βέβαια δεν έγινε σε ένα χρόνο, πέρασαν μόνο δύο χρόνια για να γίνει αυτό που έγινε. Σήμερα είναι ένα στολίδι το οποίο αποσμεί το σύλλογό μας. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα στο σύλλογό μας το 2010 έχει ιδρυθεί και το χορευτικό, ποντιακό χορευτικό. Mm-hmm. Οι δραστηριότητες του συλλόγου είναι καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Δεν μένουμε σε μία εκδήλωση. Ξεκινώντας από τα Χριστούγεννα. Λέμε τα κάλαντα μέσα σε όλο το χωριό, σπίτι-σπίτι. Mm-hmm. Την πρωτοχρονιά γυρνάμε στα γειτονικά χωριά μαζί με λιράρι για τις ποντιακές ενδυμασίες. Κάνουμε γιορτή Χριστουγέννων για τους μικρούς μας φίλους. Διοργανώνουμε με γιατί δωράκια. Γιατί έχετε και δημοτικό σχολείο εδώ στο Κεφρόκαμπο. Δημοτικό σχολείο, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει 12 παιδάκια. 12 παιδάκια. Και του χρόνου θα είναι περισσότερα από ό,τι έμαθα. Του χρόνου θα είναι περισσότερα. Όσο κρατήσουμε. Ωραία, ωραία αυτό. Κάνετε ένα πολύ ωραίο χώρο με πάρα πολύ ωραία πράγματα μέσα που βρήκατε για να βάλετε. Όπως είναι κάποιοι πίνακες, όπως είναι μια ωραία παλιά γραφειομηχανή που είδα. Έχει βοηθήσει και πολύ ο κόσμος, έχει δώσει κάποια αντικείμενα. Πόσοι κάτοικοι ζουν εδώ? Αυτή τη στιγμή η μόνιμη κάτοικοι είναι γύρω στους 280. 280 κατοίκους. Και έχετε και επισκέπτες έτσι που έρχονται. Συνήθως το καλοκαίρι. Το χειμώνα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Mm-hmm. Αλλά το καλοκαίρι είναι. Ο κόσμος δηλαδή το καλοκαίρι φτάνουν με τα 500-600 άτομα. Εδώ. Όταν έρθουν στο Κεχρόκα, από τι μπορούν να επισκεφτούν? Μπορούν να επισκεφτούν σίγουρα εδώ το πολιτιστικό, μπορούν να δουν τα νερά. Σίγουρα το σύλλογο, mm-hmm. σίγουρα το καϊνάκι πάνω που είναι οι πηγές, mm-hmm. το παρεκκλήσι πάνω της αναλήψεως, mm-hmm. Την εποχή που είναι τα κάστανα, υπάρχει το καστανάδασος, το οποίο έρχεται πάρα πολύ κόσμος, πηγαίνει μαζεύει, κράνα, φουντούκια. Και πολλά προϊόντα που βγαίνουν από αυτά. Πολλά κάποια τοπικά προϊόντα που έχει εδώ, είναι το κτηροκομείο που είναι εδώ στον Κεχρόκαμπο. Με τι ασχολείται ο κόσμος γενικά στο Κεχρόκαμπο? Επιτοπλίστων είναι γεωργία και κοινοτροφία. Γεωργία και κοινοτροφία. Και, κοινοτροφία. Mm-hmm. Και τώρα, το τελευταίο καιρό, κάποια νέα παιδιά, τα οποία λόγω ότι δεν υπάρχουν δουλειές, mm-hmm. γιατί και η κρίση μας έχει επηρεάσει και εδώ φυσικά. Ήρθε και η κρίση εδώ. Λίγο καλύτερα από κάτω είμαστε όμως, είναι εδώ. Ξαρτάται πώς το βλέπει ο καθένας. Βέβαια. Εγώ πιστεύω ότι εδώ είναι χειρότερα, γιατί εδώ δεν υπάρχει καμία δουλειά. Καμία δουλειά. Και για να μπει στη διαδικασία να πας στην Ξάνθη, στη Χρυσούπολη για δουλειά για 400 ευρώ δεν πας. Ναι. Γιατί δεν συμφέρει να πας. Βέβαια. Έχει πράγματα να ασχοληθείς όμως γενικά. Ίσως και να, αν έχεις, όταν είσαι νέος, ίσως είναι, μπορείς να δημιουργήσεις πράγματα να κάνεις. Και εγώ αυτό θέλω να πιστεύω και να ελπίζω. Σίγουρα αυτό είναι ότι όταν θέλουμε, κάνουμε πολλά πράγματα. Όταν δεν θέλουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Αρκεί να υπάρχει θέληση. Όταν υπάρχει θέληση, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ωραία, λοιπόν. Έχει πολλά να δούμε και έχει πολλά να κάνουμε. Οπότε συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Πάμε να δούμε τα νερά, πάμε να δούμε το χωριό και φυσικά να χωνέψουμε γιατί έχουμε φάει πολύ. Οπωσδήποτε, οπωσδήποτε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά.
κυρία Διαλεχτή έχει ξεκινήσει ήδη τη διαδικασία του μαγειρέματος για το χαβίτσι, την πρώτη συνταγή που θα κάνουμε εδώ. Αυτά που χρειαζόμαστε είναι απλά. Είναι αλεύρι, είναι νερό που έχουμε μουσκέψει το αλεύρι και το βούτυρο που το έχουμε βάλει να καίγεται και μυρίζει και υπέροχο το βούτυρο. Ωραία, ρίχνουμε και ζεστό νερό, είναι αυτό? Ναι, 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 για να βράσει πιο γρήγορα. Ωραία, ρίχνουμε ζεστό νερό για πιο γρήγορα, έτσι να βράσει μαζί με το βούτυρο που το έχουμε κάψει. Ναι. Ωραίο βούτυρο, μυρίζει πολύ ωραία. Είναι ροδόπης Ξάνθης. Είναι πολύ ωραία, αγελαδινό. Αγελαδινό, ωραίο. Ναι, σας συνιστώ με τα μακαρόνια να παίρνετε τέτοιο βούτυρο. Αγελαδινό, ε. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, έχετε μου σκέψει το αλεύρι. Το αλεύρι, ναι, το έχω μου σκέψει, για να μην σβολιάσει. Ωραία. Απλή και γρήγορη συνταγή και αυτή, έτσι. Ναι, βέβαια. Περιμένουμε το νερό να βράσει. Ναι, θα περιμένουμε, γιατί σχεδόν είναι βρασμένο. Ωραία. Τώρα έχω κάνει πάρα πολύ. Είμαστε μεγάλη παρέα, έτσι κι αλλιώς. Ναι, θα φάτε. Βέβαια. Θα σας αρέσει, φαντάζομαι. Το ανακατεύουμε μέσα στο νεράκι μέχρι να διαλυθεί. Να λιώσει, να μην γίνει σβόλος. Και αυτό το αφήνουμε να πάρει δηλαδή μια πράση. Θα πάρει, ναι, αμέσως γίνεται. Και αμέσως είναι έτοιμο, ε. Προσέξτε, μην καείτε. Ωραία. Θέλετε να σας βοηθήσω να το αφήσω και θα το ρίξετε όλο. Το φαγητό στη φωτιά γίνεται πιο νόστιμο πάντα, ε. Από το μάτι. Αυτό πρέπει να το κάνει πιο καλά. Το φέρα αυτό εδώ πέρα για να το κάνω και το ξέχασα και έκανα και τι θα κάνω. Ωραία, σούπα ή κρέμα, κρέμα θα γίνει. Κρέμα γίνεται. Κρέμα, δεν είναι σούπα. Κρέμα. Σαν ριζόγαλο θα γίνει. Σαν ριζόγαλο, έτσι πως είναι το ριζόγαλο επικτό, έτσι πρέπει να είναι. Ωραία. Θα βάλουμε και λίγο τυράκι από πάνω. Ο πρόεδρος θα βάλει, θα ετοιμάζει. Πρόεδρος βοηθός, ε. Ναι. Στον Άγιο Κοσμά μένετε, πώς είναι το χωριό εδώ, πώς περνάτε στο χωριό? Για μένα είναι μια χαρά ησυχία, το χωριό μου είναι, δεν έχω πρόβλημα που δεν έχει κόσμο και τα λοιπά, είναι μια χαρά. Έχει αυτό το καλά του, ε. Ναι. Είναι συμβόλοι και τι, πάλι άμα είναι στο σπίτι μέσα, πάλι μόνοι. Σωστά. Πρόεδρε, το αλεύρι είναι δικό σας εδώ, ε. Αυτό το αλεύρι γίνεται από ντόπια καλαμπόκια. Ωραία. Και τα μαζεύουμε πριν 20 μέρες πριν ξεραθούν να πάει στην καλαμποκιά. Ωραία. Τα βάζουμε στο φούρνο, ξεραίνονται και λέγεται στα πουλιακά φούρνικο. Αυτό θα πει φούρνικο, ας πούμε. Γίνεται πιο γλυκό το αλεύρι, πιο γλυκό το φαγητό. Με αυτό το φαγητό μεγαλώσαμε όλοι οι Πόντιοι. Και τα χρονιά η κρέμα, δηλαδή, η κρέμα των παιδιών ήταν αυτό το αλεύρι. Με αγνό βούτυρο. Και μετά το πάμε σε μήλο και το αλέθουμε και το γίνεται αλεύρι. Δεν είναι, δηλαδή, δεν είναι καλαμπόκι το συνηθισμένο. Εκείνο δεν τρώγεται το εμπόριο. Ναι. Είναι ειδικό καλαμπόκι από εντόπια καλαμπόκια, τα οποία τα μαζεύουμε πιο φρέσκα από ό,τι ξέρω. Τέλεια, το δοκιμάσουμε τώρα να δούμε. Στο φούρνο. Σίγουρα στο θα είναι φούρνο το ξέρω, ναι. Πολύ λίγο λατάκι. Και το ανακατεύουμε συνεχώς για να μην μας κολλήσει. Ναι. Όπως κάνουμε σε όλες τις κρέμες. Έτσι, ναι, ψήθηκε τώρα, έγινε. Τελείωσε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Γρήγορο. Γρήγορο και θρεπτικό. Έτοιμη ποντιακή κρέμα λοιπόν, έχει και λίγο κρύο, λίγο. Εντάξει, καλά είναι σήμερα, δεν έχει πολύ κρύο, αλλά λίγο. Έτσι, σε σχέση με την καβάλα έχει. Και θα δοκιμάσουμε την ζεστή ποντιακή κρέμα για να ζεσταθούμε κιόλα. Βάζουμε και στα πιάτα και μετά βάζουμε και τριμμένο τυρί. Ωραία. Άλλοι βάζουν γλυκό κάτι, ας πούμε. Ναι, αλμυρό εμένα καλύτερα. Ναι, αλμυρό. Ωραία, πάμε να σερβίρουμε λοιπόν. Και σερβίρετε σε έτσι κόλπο. Ωραία, μυρίζει. Σκοβολάει. Θα τρώω στο πρωί ένα πιάτο και κοιμάσαι όταν είσαι συγχυρνός όλη τη μέρα χωρίς να... Είναι και για στομαγικούς πολύ καλό. Είναι και για πρωινό, έτσι να δυναμωθεί. Είναι δυναμωτικό. Για πρωινό. Ναι. Και εγώ δοκιμάσω. Καίει πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και με τη φέτα του. Και η φέτα είναι πάρα πολύ ωραία. Και υπάρχει και τρόπο που το τρως γύρω-γύρω έτσι για να μην καίγεσαι. Παίρνει πρώτα το κρύο πάνω-πάνω και πας στη μέση. Οκ. Okay. Λέει. Είναι πάρα πολύ νόστιμο.
Πυροσκία. Πυροσκία, ναι. Πυροσκία το ξέρουν κάποιοι. Πυροσκία όπως το λένε κανονικά στα ποντιακά. Οκ, okay, ξεκινάμε. Το ζυμάρι. Το ζυμάρι έχω βάλει μέσα. Μαγιά, ξηρή μαγιά. Ξηρή μαγιά, ωραία. Βάζω εδώ τη μαγιά και τη ζάχαρη μαζί. Σε αυτό το μέρος βάζω το αλάτι και το λάδι. Σε μία μεριά το ένα, στην άλλη μεριά το άλλο. Για ποιο λόγο? Επειδή το αλεύρι είναι πολύ κρύο, ναι. Κάνω λίγο παραπάνω ζεστό το νερό για να ζεσταθεί το αλεύρι. Ωραία. Και να είναι ζεστό όταν θα έρθω στη μαγιά κοντά, όταν να, είναι, μαγιά. Να είναι ζεστό δηλαδή. Ζεστό για να ενεργοποιήσει τη μαγιά. Ναι, να ανεβεί πιο εύκολα, να φουσκώσει πιο καλά. Ωραία. Και το ζυμώνω. Ρίχνουμε τον όρο, ζυμώνουμε, το αφήνουμε στην άκρη να ξεκουραστεί και να φουσκώσει. Να φουσκώσει. Μισάωρο με 40 λεπτά. Και τώρα ξεκινάμε. Είναι φουσκωμένη. Ωραία. Και κόβουμε. Και κόβουμε. Ωραία, ένα απλό. Και λίγο αλατάκι φαντάζομαι βάζουμε. Ναι, αλατάκι. Είπαμε, βάζουμε αλατάκι. Ωραία. Βρεγμένη πετσέτα, έχει ώρα που είναι και ξεράθηκε από πάνω και το έβρεξα για να μην κάνει πέτσα. Ωραία. Βρέχουμε την πετσέτα για να μην ξεραθεί. Ναι. Κάνουμε ένα. Κάνουμε μπαλάκια. Το κόβουμε σε μπαλάκια, ωραία. Ναι. Τεμάχια. Τώρα εσείς βέβαια έχετε κάνει πάρα πολύ ζύμη, εντάξει, φούσκωσε και όλες αυτή. Φούσκωσε, ναι, έκαναμε ναι. Και τα άλλα τα υπόλοιπα. Και τα ανοίγουμε με τον πλάστη. Ναι. Καρπό. Πάντα στην επιφάνεια που κάνουμε τις εργασίες μας, βάζουμε αλεύρι και στα χέρια μας για να μην κολλάει ζύμη. Ναι, βεβαίως. Άμα δεν βάζουμε αλεύρι, δεν μπορούμε να κάνουμε. Δεν πιάνουμε το ζυμάρι με τίποτα. Ναι, δεν δουλεύει το ζυμάρι. Τώρα, ορίστε. Έχω τα εργαλεία μου. Ωραία, ένα μπλάστη. Ένα μπλάστη μικρό. Και τα ανοίγουμε πάρα πολύ λίγο. Ναι. Να δείξουμε πρώτα σε αυτά λίγο πώς το βάζουμε μέσα, πώς το γεμίζουμε. Θα σου 6 να κάνω. Ωραία, κάνουμε τα πρώτα 6. Αυτά είναι με τυρί. Ωραία, τι έχετε βάλει μέσα? Έχω βάλει μέσα αυγό. Ναι. Μία πιπεριά πράσινη, μία κόκκινη. Για να έχει ωραίο χρωματάκι, ναι, και γεύση. Να έχει ωραίο χρώμα και να έχει γεύση. Και αυγό. Και αυγό. Ωραία. Και τα κλείνω. Τα κλείνω έτσι. Με τυρί τα κλείνω έτσι. Αυτά μπορούμε να τα κάνουμε με τυρί, με τι άλλο τα κάνουμε? Με πατάτα. Με πατάτα είναι το πιο κλασικό νομίζω, ναι, γενικά που κάνουμε. Και με τυρί. Ναι. Εγώ το καλοκαίρι τα κάνω και με ροδάκινα. Έτσι όπως είναι. Με ροδάκινο. Με ροδάκινο, ναι. Ωραίο. Έτσι το ανοίγω, κόβω ψηλά-ψηλά τα ροδάκινα, βάζω μέσα στα ζαχαρίτσα. Τα κλείνω έτσι και τα βάζω μέσα στο ταψί με λάδι και γίνονται. Και τα βάζετε στο φούρνο, δηλαδή. Στο φούρνο. Ωραία. Χόρτα δεν κάνω, δεν μ' αρέσουν. Και με χόρτα. Και με. Και με μαρμελάδες. Μαρμελάδα ανοίγει πιο εύκολα. Και γενικά με ό,τι έχεις φαντασία μπορεί να γίνει. Το ροδάκινο του δίνει και ένα άρωμα. Πολύ ωραίο. Για τα πυροσκία με τυρί θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, μία ξηρή μαγιά, μισή κουταλιά του γλυκού αλάτι και ελαιόλαδο. Για τη γέμιση 250 γραμμάρια τυρί φέτα, μία πιπεριά πράσινη και μία πιπεριά κόκκινη, ένα αυγό. This chick didn't shop at a Gap. I really got a kick from a brass jack boots. Got love sick from a Slayer tattoo. She looked on in disbelief, like I was a knock for the police. She wasn't no more, I really want. Βγάλαμε λοιπόν τα πισιά, είναι έτοιμα. Έχετε μαγειρέψει πάρα πολλά πράγματα σήμερα και γρήγορα. Έκανα πυρισκία με πατάτες. Ωραία. Και με τυρί. Ωραία. Έκανα βαρένικα από το ίδιο το ζυμάρι του. Τα βαρένικα έκανα τρελή πισία, αλλά δεν έμεινε, αυτό μόνο έμεινε. Η τρελή πισία τι είναι δηλαδή? Τρελή πισία, ανοίγω φύλλο. Ναι. Είναι τουρκική προφορά αυτό. Τρελή πισία. Τρελή πισία. Εγώ την έλεγα τρελή πισία. Τρελή πισία. Τρελή πισία. Ανοίγω φύλλο, το λαδώνω, μετά κάνω μια τρύπα με στη μέση και το στρίβω προ τα έξω. Και γίνεται ένα ρολό και μετά το κάνω 3-4 μπαλάκια. Καίω το λάδι, με συμβόλικο λάδι,
και το ξανανοίγω. Ωραία. Και τσιγαρίζεται και γίνεται πολύ αφράτο. Ω, το τρως με τυρί, με άχνη. Α, το κάνεις και γλυκό. Με μέλι. Και αυτό με πρέπει μέλι. Να είναι πολύ ωραίο, ε. Αυτό είναι ανοίγω φύλλο, βάζω μέσα τυράκι, όπως είναι τα βαρένικα σε εκεί το ίδιο σχέδιο. Και εγώ το βούτυρο και ρίχνω πάνω. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Σαν ζυμαρικό, ε. Είναι σαν μακαρόνια, σαν τορτελίνια. Ναι, σαν τορτελίνια. Σαν τορτελίνια γυριστά. Το χαβίτσι είναι. Το χαβίτσι είναι αυτό που είδαμε πριν. Που είδαμε πριν. Ωραία. Τα κάναμε. Και τα πισί που είναι εκπληκτικά και τέλεια. Καταπληκτικά. Είστε Χριστοχέρα. Είστε πάρα πολύ καλή μαγείρισα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας μαγειρέψετε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Είστε πολύ φιλόξενοι εδώ στον Άγιο Κοσμά. Να είστε καλά. Εμείς, ο πρόεδρος καταρχήν. Να, πήγα να. Πρόεδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Και για τη βοήθεια για την εκπομπή. Και για την ξενάγηση εδώ στον Άγιο Κοσμά. Και για τα ωραία μέρη που έχετε. Εδώ πώς είναι, πρώτα απ' όλα να είστε καλά, να ευχαριστήσω το κανάλι γιατί και άλλες φορές συνεργαστήκαμε και μας προβάλλει πολιτισμό. Εδώ το χωριό είναι ακατοίκητο, δηλαδή λίγες οικογένειες. Πόσοι κάτοικοι είστε? Τώρα μένοντας τρεις οικογένειες που έχουν ζώα μόνο. Οι άλλοι όλοι μένουμε στην Χρυσούπολη. Αλλά από το 97 που έγινε ο σύλλογος γίνανε πολλά σπίτια και το καλοκαίρι και Χριστούγεννα και Πάσχα ερχόμαστε και βλεπόμαστε και ξαναγνωριστήκαμε συγκυρίες. Καλό αυτό. Και κάνετε κάποιες εκδηλώσεις για να μπορέσετε να προωθείτε όλο το μέρος και να έρθετε κόσμος. Κάνουμε πολλές εκδηλώσεις. Σίγουρα πάει πάρα πολύ καλά. Κάνουμε το Άγιο Παντελήμον να γιορτάζει η εκκλησία μας, ο Άγιος μας. Το κοσμάτωμα του λόγου κάναμε ένα κλεισάκι που αρκλήσει στην Κρία Βρύση. Ένα πολύ ωραίο μέρος, θέατρο. Και του Κοσμάτων το λόγο 23-24 Αυγούστου γιορτάζουμε. Πορτοβαγιά κάνουμε. Πολλές εκδηλώσεις εδώ. Πολλές φασολάδες και πολλά φαγητά. Φασολάδες και φαγητά. Μαζευόμαστε στο σχολείο και κάνουμε με λίρα από εκεί. Κάνουμε γλέντια. Ωραία. Ξαναβρεθήκαμε. Ωραία, και έχετε καλές μαγείρισες να σας βοηθάνε σε αυτό, Δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εύχομαι τα καλύτερα και πάντα τέτοια. Και επειδή λοιπόν εγώ είμαι πάρα πολύ καλή παρέα εδώ στον Άγιο Κοσμά, σας αφήνω, θα κάτσω με τους νέους φίλους μου και θα σας περιμένω σε ένα άλλο ταξίδι στις γεύσεις. Smile you give, your love it shines right through.